Βερολίνο, 14 Ιανουαρίου 1938. Είναι μια παγωμένη νύχτα στο Sport Palast, το κολοσιαίο στάδιο του Σένεμπεργκ που χωρά 20.000 θεατές. Στις εξέδρες ένα πλήθος που ξέρει τι περιμένει. Τη νίκη, την αναμενόμενη, τη βέβαιη, την επιστημονικά αποδεδειγμένη νίκη του Γερμανού πρωταθλητή. Και σύμφωνα με μαρτυρίες της εποχής, στις εξέδρες εκείνης της νύχτας, στη σκιά, στα βάθη, όπου κάθεται η εξουσία, βρισκόταν και ο ίδιος ο Αδόλφος Χίτλερ. Απέναντι στο Γερμανό πρωταθλητή, κάποιος που κανείς δεν γνωρίζει ακόμα πολύ καλά. Ένας κοντόσωμος, σκουρομάλης νέος. Ύψος 1 μέτρο και 73 εκατοστά. Χρόνια πυγμαχίας σε δρόμους και υπόγεια. Ένα παιδί που δούλεψε ως αχθοφόρος σε ξενοδοχεία της Αθήνας για να επιβιώσει. Προσφυγόπουλο από τη Σμύρνη. Αντώνης Χριστοφορίδης. 12 γύροι. Στο τέλος η απόφαση είναι ομόφωνη. Ο Γερμανός πρωταθλητής ητάται στα σημεία. Ένας Έλληνας πρόσφυγας σηκώνει τα χέρια μέσα στην καρδιά του Τρίτου Ράιχ και ο Χίτλερ εγκαταλείπει το στάδιο. Αυτή η ιστορία αρχίζει πολύ πριν από εκείνη τη νύχτα. Αρχίζει στη Μικρά Ασία. Ο Αντώνης Χριστοφορίδης γεννήθηκε στις 26 Μαΐου 1917 στη Μερσίνα, ένα μεγάλο λιμάνι στη μεσογειακή ακτή της Μικράς Ασίας. Μια πόλη με αρχαία ελληνική παρουσία, λιμάνι στη μεσογειακή ναυσιπλοεία, τόπος εμπορίου και συνύπαρξης. Τα πρώτα παιδικά του χρόνια όμως δεν πέρασαν εκεί. Η οικογένεια Χριστοφορίδη είχε βάλει ρίζες στη Σμύρνη, τη μητρόπολη του ελληνισμού. Και εδώ αξίζει να σταθούμε. Υπάρχει μια κοινή παρεξήγηση γύρω από τον Χριστοφορίδη. Πολλές αναφορές τον παρουσιάζουν απλώς ως πρόσφυγα της μικρασιατικής καταστροφής, σαν να ήταν μια ασαφής συλλογική τραγωδία στο υπόβαθρό του. Η πραγματικότητα είναι η εξής. Η καταστροφή δεν χτύπησε απλώς τον τόπο που μεγάλωνε. Χτύπησε κατευθείαν την οικογένειά του. Σε μια συνέντευξη που έδωσε λίγο πριν το θάνατό του, ο ίδιος ο Χριστοφορίδης θυμόταν. Όταν ήμουν 1 μηνός, οι Τούρκοι σκότωσαν 7 από τα 12 μέλη της οικογένειάς μας. Ανάμεσά τους ο πατέρας μου. 7 από τα 12. Ο πατέρας του, συγγενής, στους πρώτους μήνες της ζωής του. Αυτό που απέμεινε ήταν ένα σπαραγμένο κατάλοιπο. Η μητέρα του, η αδερφή του, ο αδερφός του και το βρέφος Αντώνης. Το 1922, μετά την καταστροφή, μετά τον ξεριζωμό, η οικογένεια Χριστοφορίδη έφτασε στην Αθήνα. Χωρίς πατέρα, χωρίς σπίτι, χωρίς τίποτα που να θυμίζει τη ζωή που είχαν. Ποιος ήταν αυτός ο κόσμος που τους υποδέχτηκε? Η Αθήνα του 1922 είναι μια πόλη που πνίγεται. Εκατοντάδες χιλιάδες πρόσφυγες φτάνουν σε μια χώρα που μόλις βγαίνει από έναν εξαλειτικό πόλεμο. Παραπήγματα στα περίχωρα, σκηνές στο Φάληρο, συνοστισμός στην Ομόνια. Κανείς δεν περιμένει κανέναν. Ο καθένας επιβιώνει όπως μπορεί. Μητέρα και παιδιά καταλήγουν σε μια παράγκα στους αμπελόκηπους. Ζουν με τα απολύτως απαραίτητα. Πολλές φορές δεν βρίσκουν ούτε ένα πιάτο φαγητό. Ο μικρός Αντώνης αναγκάζεται να δουλέψει. Ό,τι βρει. Δουλειές χαμάλι. Και αργότερα εξασφαλίζει μια θέση ως αχθοφόρος σε ξενοδοχείο
της οδού Βαλαωρίτου, στο κέντρο της Αθήνας. Μεταφέρει βαλίτσες από τους επισκέπτες. Πηγαίνει νυχτερινό σχολείο για να μάθει γράμματα. Είναι ένα αξιοπρόσεκτο στοιχείο αυτό. Ο άνθρωπος που αργότερα θα χαιρετήσει το πλήθος του Madison Square Garden μεγάλωσε κουβαλώντας βαλίτσες ξένων. Η απόσταση ανάμεσα στα δύο σημεία δεν ήταν γεωγραφική, ήταν θέληση. Και 2 χρόνια μετά η μητέρα του Αντώνη πεθαίνει. Είναι ακόμα παιδί. Τι κάνει ένα ορφανό προσφυγόπουλο στην Αθήνα του 1924? Επιβιώνει. Σε μια στιγμή υπήρξε μια συμπλοκή. Κάποιοι νεαροί, πειράγματα. Ο Αντώνης δεν είναι τύπος που αποφεύγει. Μετά την παρόρμηση, κάποιος του συνέστησε να πάει στο γυμναστήριο του Αγαθοκλή Μπάρκα, ένα υπόγειο στην οδό Ασκληπιού, εκεί που έπαιζαν πυγμαχία μερικοί νέοι της γειτονιάς. Περισσότερο για να αντιμετωπίζει τους παλικαράδες της γειτονιάς παρά με σκοπό να γίνει επαγγελματίας πυγμάχος. Ο Αντώνης πήγε και δεν έφυγε. Μέσα σε ένα εξάμηνο, ο 16χρονος Αντώνης αναδεικνύεται σε πρωτοπυγμάχο της σχολής και αρχίζει να κερδίζει τα πρώτα του χρήματα ως επαγγελματίας μποξέρ σε μάτς σε αθηναϊκά θέατρα. Η πυγμαχία στην Αθήνα της δεκαετίας του 30 δεν είναι σπορ ευγενών, είναι σκληρή, ακόμα και επικίνδυνη. Οι ανταγωνιστές ήταν σκληροτράχυλοι, τα χτυπήματα συχνά άτεχνα. Αλλά ο Χριστοφορίδης έχει κάτι που δεν διδάσκεται. Έχει ανθεκτικότητα. Δεν τον απασχολεί ο πόνος της αποτυχίας. Έχει δει και χειρότερα. Πολύ σύντομα γίνεται πρωταθλητής Αθηνών. Αλλά ο τίτλος του Αθηναίου πρωταθλητή δεν αρκεί. Είναι σχεδόν αδύνατο να ζήσεις από την πυγμαχία στην Ελλάδα αυτής της εποχής. Και δεν αρκεί και σε επίπεδο αγωνιστικό. Ο Αντώνης το ξέρει. Αυτό το παιδί που μεγάλωσε με τίποτα έχει μάθει να κοιτάζει ψηλά. Και ψηλά σε εκείνη την εποχή σημαίνει ένα μέρος. Παρίσι. Γύρω στο 1934 ο Αντώνης Χριστοφορίδης είναι περίπου 17 ετών και φτάνει στο Παρίσι. Ποιο είναι το Παρίσι της πυγμαχίας εκείνα τα χρόνια? Είναι μια από τις σημαντικότερες μητροπόλεις του διεθνούς αθλήματος. Γάλλοι, Βέλγοι, Ολλανδοί, Αφρικανοί, Αργεντινοί, το Palais des Sports φιλοξενεί πρωταθλητές από όλο τον κόσμο. Η αγορά είναι ανοιχτή, αλλά είναι απαιτητική. Ο Χριστοφορίδης πρέπει να αποδείξει ποιος είναι, ξεκινώντας από το 0. Βρίσκει έναν καλό μέντορα, τον Πιέρ Γκαντόν, εμπειρότατο Γάλλο προπονητή που αναγνωρίζει αμέσως τον ταλαντούχο νέο. Ο Χριστοφορίδης δεν έχει βαριά χέρια. Αυτός είναι ο τεχνικός όρος για πυγμάχος που δεν αποτελειώνουν αντιπάλους με νοκάουτ. Έχει μόνο 13 νοκάουτ σε 76 αγώνες ζωής. Το νούμερο αυτό λέει πολλά. Αλλά έχει κάτι άλλο. Ευφυΐα. Δοκιμάζει τον αντίπαλό του. Γνωρίζει πότε να πιέσει, πότε να αμυνθεί, πότε να αντεπιτεθεί. Είναι ο τύπος του πυγμάχου που εκτιμούν πρωτίστως οι ειδικοί. Από το 1934 έως το 1939 ο Χριστοφορίδης δίνει 46 επαγγελματικούς αγώνες. Στη Γαλλία, στην Ολλανδία, στο Βέλγιο, στη Γερμανία, στην Ελλάδα, στη Βόρειο Αφρική, στην Αλγερία. Ταξιδεύει ακατάπαυστα. Νικά, χάνει, ανεβαίνει. Οι εφημερίδες της εποχής τον περιγράφουν
μαχητικός, θαραλέος, γρήγορος, ικανός, με εξαιρετικούς συνδυασμούς τριπλών χτυπημάτων και πολύ ανθεκτικός στο ξύλο. Το 1937 έρχεται η ώρα να διεκδικήσει τον τίτλο του πρωταθλητή Ελλάδος. Αλλά πρώτα πρέπει να περάσει από τον θρυλικό 30χρονο πρωταθλητή Κώστα Βάση. Επιστρέφει στην Αθήνα, στο Παλάς της Οδού Βουκουρεστίου, στις 21 Νοεμβρίου 1937 αντιμετωπίζει τον Βάση. Ο Χριστοφορίδης ρίχνει τον Βάση 9 φορές στο καναβάτσο. Κερδίζει αμφότερος τους τίτλους του πρωταθλητή Ελλάδος στις κατηγορίες των μεσαίων βαρών και ημιβαρέων. Τώρα όλοι κοιτούν βόρεια, προς τη Γερμανία. Ένα ερώτημα ταράζει την κατανόηση αυτής της ιστορίας. Πώς είναι δυνατόν ένας Έλληνας πρόσφυγας, προσφυγόπουλο της Μικρασιατικής καταστροφής, να βρίσκεται στη Γερμανία του Χίτλερ το 1938 και να αγωνίζεται? Και όχι απλώς να αγωνίζεται, να κλήθηκε εκεί. Η απάντηση βρίσκεται στη φύση της πυγμαχίας της εποχής. Η ναζιστική Γερμανία δεν αγνοεί τον αθλητισμό, τον χρησιμοποιεί. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 1936 στο Βερολίνο ήταν η τέλεια επίδειξη. Η πυγμαχία ήταν σπορ εθνικής υπερηφάνειας. Ο Γκούσταβ Έντερ ήταν ο Γερμανός πρωταθλητής. Ένας δυνατός, τεχνικός πυγμάχος που φόραγε τα χρώματα του Τρίτου Ράιχ. Το καμάρι της χιτλερικής Γερμανίας. 8 χρόνια αίτητος στα ριγκ όλης της Ευρώπης. Χρειαζόταν αντίπαλο για να επικυρωθεί η αξία του. Ο Χριστοφορίδης επιλέχτηκε. Ίσως επειδή ήταν γνωστός. Ίσως επειδή θεωρήθηκε διαχειρίσιμος. Ίσως επειδή κανείς δεν πίστευε ότι θα κέρδιζε. Στις 14 Ιανουαρίου 1938 το Sport Palast είναι ασφικτικά γεμάτο. 20.000 θεατές και στις εξέδρες παρόν ο ίδιος ο Χίτλερ. Ο αγώνας είναι σκληρός. 12 γύροι ορμής, άμυνας, αντεπίθεσης. Ο Έντερ έχει το πλεονέκτημα της έδρας, της πίεσης, του πλήθους. Αλλά ο Χριστοφορίδης έχει κάτι που δεν αγοράζεται. Έχει ένα παιδί που έμαθε να επιβιώνει σε χειρότερα ριγκ από αυτό. Νικά στα σημεία. Ο Γερμανός πρωταθλητής χάνει μπροστά στο Χίτλερ. Και ο Χίτλερ εγκαταλείπει το Sport Palast πριν τελειώσει η βραδιά. Ο Δημήτρης Λιμπερόπουλος στο περιοδικό Εικόνες μεταφέρει τη μαρτυρία του Δημήτρη Παπακώστα, τότε φοιτητή στο Παρίσι, που ταξίδεψε στο Βερολίνο ειδικά για τον αγώνα. Ο Παπακώστας ήταν αυτόπτης μάρτυρας και περιγράφει: «Στη διάρκεια του αγώνα ούτε μια στιγμή δεν ακούστηκε μια ενθαρρυντική φωνή για τον Αντώνη. Όλοι ούρλιαζαν για το δικό τους». Λίγους μήνες αργότερα, στις 14 Νοεμβρίου 1938, ο Χριστοφορίδης νικά τον Ολλανδό πρωταθλητή Μπεπ Βαν Κλάβερεν, Ολυμπιονίκη του 1928, και κατακτά τον επίσημο τίτλο πρωταθλητή Ευρώπης μέσων βαρών. Ο αγώνας γίνεται στο Ρότερνταμ ενώπιον 15.000 θεατών. Ήταν 21 ετών. Αλλά η Ευρώπη αρχίζει να καίγεται. Το Σεπτέμβριο του 1939 ο Χίτλερ εισβάλλει στην Πολωνία. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος ξεκινά. Τα ριγκ της Ευρώπης σβήνουν ένα-ένα. Ο Χριστοφορίδης κοιτάζει δυτικά. Νοέμβριος 1939. Ο Λου Μπέρνστον, Αμερικανός μάνατζερ πυγμαχίας, φέρνει το Χριστοφορίδη στις Ηνωμένες Πολιτείες.
Η αιτία, ο αγώνας του με τον Λου Μπρουγιάρ, τον θρυλικό Καναδό πρωταθλητή στο Παρίσι τον Απρίλιο του 1939, τον οποίον ο Χριστοφορίδης κερδίζει. Αυτή η νίκη φτάνει στα αυτιά των Αμερικανών. Ένας Αμερικανός αθλητικός αρθρογράφος της εποχής, ο Τζακ Κάντι, γράφει: «Ο Μπέρνστον θεωρεί τον εαυτό του πολύ τυχερό. Αυτός ο Έλληνας μαχητής διαμορφώνεται σαν μία από τις πιο εξαιρετικές ελπίδες που έχουν εμφανιστεί εδώ. Οι παλιοί γνώστες του αθλήματος τον βλέπουν και λένε: αυτός θα γίνει ο μεγαλύτερος Έλληνας πυγμάχος όλων των εποχών». 5 Ιανουαρίου 1940, Madison Square Garden, Νέα Υόρκη. Αυτή είναι η καλύτερη αρένα πυγμαχίας στον κόσμο. Ο Χριστοφορίδης κάνει το αμερικανικό ντεμπούτο του εδώ. Νικά τον Βίλι Παύλοβιτς στα σημεία. Η αμερικανική πυγμαχία παρατηρεί. Αλλά η Αμερική έχει τους δικούς της κανόνες. Οι Αμερικανοί δημοσιογράφοι δεν ξέρουν τι να κάνουν με το όνομά του. Χριστοφορίδης. Είναι δύσκολο για την γλώσσα τους. Αρχίζουν να τον αποκαλούν Κρίστο δε Φίστο, Χρήστο ο Βροθιάς, και επειδή ήταν ωραίος νέος, γοητευτικός, μεγαλικός τι, τον αποκαλούν και Greek Chic, ο Έλληνας Σεΐχης. Ο Χριστοφορίδης εγκαθίσταται στη Τζινέβα του Οχάιο, μια μικρή πόλη 50 χιλιόμετρων από το Cleveland. Εδώ προκύπτει ένα από τα πιο εντυπωσιακά επεισόδια της καριέρας του. Ο Τζίμι Μπίβινς, ένας από τους καλύτερους πυγμάχους της Αμερικής, μελλοντικό μέλος του Boxing Hall of Fame, νέος, δυνατός, σε εξαιρετική φόρμα. 15 Νοεμβρίου 1940, ο Χριστοφορίδης χάνει από τον Μπίβινς στα σημεία. «Κέρδισα εγώ εκείνον τον αγώνα», έλεγε ο Αντώνης χρόνια αργότερα. Ήταν αποκλειστικά απόφαση του τοπικού διαιτητή. 2 Δεκεμβρίου 1940, αντίπαλοι και πάλι. Ο Χριστοφορίδης νικά τον Μπίβινς αυτή τη φορά. Είναι η πρώτη ήττα του Μπίβινς στην αμερικάνικη του καριέρα. Αυτή η νίκη του ανοίγει μια πόρτα που λίγοι Έλληνες έχουν ποτέ δει. «13 Ιανουαρίου 1941, Cleveland, Ohio, Arena of Cleveland». Ο Αντώνης Χριστοφορίδης αντιμετωπίζει τον Μέλιο Μπετίνα για τον κενό τίτλο παγκόσμιου πρωταθλητή ημιβαρέων βαρών της Εθνικής Ένωσης Πυγμαχίας της Αμερικής, η οποία ήταν η κυρίαρχη ρυθμιστική αρχή της εποχής. Ο τίτλος είναι κενός γιατί ο Μπίλι Κον ανέβηκε κατηγορία για να αντιμετωπίσει τον Τζο Λούις. 15 γύρι. Ο αγώνας είναι αμφίροπος. Για 12 γύρους ο Μπετίνα φαίνεται να προηγείται ελαφρά. Αλλά στους τελευταίους 3 γύρους ο Χριστοφορίδης αλλάζει ταχύτητα. Πιέζει, συσσωρεύει σημεία, δουλεύει τον κορμό, τελειώνει δυνατά. Το κοινό που έβλεπε έναν αγώνα, όχι τον τίτλο, φωνάζει. Η απόφαση, ομόφωνη νίκη Χριστοφορίδη. Αυτό ήταν. Παγκόσμιος πρωταθλητής. Ήταν 23 ετών. Ο πρώτος Έλληνας παγκόσμιος πρωταθλητής πυγμαχίας στην ιστορία. Στα ελληνικά περιοδικά, και ήταν τόσα πολλά στο Οχάιο, με κεφαλαία γράμματα, οι Έλληνες νικάνε παντού τους Ιταλούς, και στα βουνά της Αλβανίας και στα ring της Αμερικής. Γιατί αυτό ήταν ο Ιανουάριος του 1941. Η Ελλάδα αγωνιζόταν στα αλβανικά βουνά και ένα προσφυγόπουλο από τη Σμύρνη νικούσε στην Αμερική. Ο ίδιος περιέγραψε αργότερα στο Λιμπερόπουλο. Όταν ανέβηκα στο ring,
δεν έβλεπα πέρα από τη μύτη μου, λουσμένους από τους εκτυφλωτικούς προβολείς. Άκουγα το βουητό των θεατών. «Αντωνάκη», είπα στον εαυτό μου, «δεν τρέχει τίποτα. Έχεις παίξει σε όλα τα ring της Ευρώπης. Χειρότερα από το Βερολίνο και το Ρότερνταμ αποκλείεται να είναι». Και δεν ήταν. Κάποιος εκεί ψηλά με προστάτευε. Νίκησα παμψηφί στα σημεία. Οι Ελληνοαμερικανοί στις εξέδρες ούρλιαζαν από τη χαρά τους. Ο πιτσιρικάς που σήκωνε βαλίτσες ως γκρουμ στο ξενοδοχείο Μιστράς της οδού Βαλαωρίτου τα είχε καταφέρει. Είχε κατακτήσει τον παγκόσμιο τίτλο. 2 εβδομάδες τώρα πετάω στα ουράνια. Οι πατριώτες εδώ στο Cleveland έχουν παραφρονήσει. Όταν νίκησα τον Πετίνα, οι εφημερίδες γράψανε ότι οι Έλληνες νικάνε παντού τους Ιταλούς. Και στα βουνά της Αλβανίας και στα ring της Αμερικής. Στα ελληνικά μαγαζιά, και είναι τόσα πολλά στο Οχάιο, με κερνάνε συνεχώς. Αλλά η ζωή δεν είναι αγώνας 15 γύρων με αίσιο τέλος. 4 μήνες αργότερα, 22 Μαΐου 1941, ο Χριστοφορίδης χάνει από τον Γκάς Λέσνεβιτς σε έναν αγώνα που τεχνικά δεν ήταν αγώνας τίτλου, αλλά η Εθνική Επιτροπή Πυγμαχίας αποφασίζει να δώσει τον τίτλο στον Λέσνεβιτς. Ο τίτλος φεύγει από τα χέρια του. Τον Ιανουάριο του 1942, ο ανερχόμενος Έζαντ Τσάρλς, ένας αντίπαλος που θα γίνει ο ίδιος παγκόσμιος πρωταθλητής, τον νικά με νοκάουτ για πρώτη φορά στη ζωή του. Ο Χριστοφορίδης συνεχίζει. Αγωνίζεται έως το 1947. 76 αγώνες συνολικά, 53 νίκες, 15 ήττες, 8 ισοπαλίες. Μετά τη σύνταξή του, ο Χριστοφορίδης ανοίγει μια ταβέρνα μπαρ στο Τζινέβα του Οχάιο. Ζει εκεί αρκετά χρόνια ανάμεσα στους Ελληνοαμερικανούς της κοινότητας που τον αγαπά. Το 1961 χωρίζει από τη γυναίκα του, το 1968 πουλά τα πάντα και μετακομίζει στη Φλόριντα. Και το 1971, για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, το προσφυγόπουλο που κουβαλούσε βαλίτσες στην οδό Βαλαωρίτου επέστρεψε στην Αθήνα ως παγκόσμιος πρωταθλητής. Είχε σκοπό να μείνει 45 μέρες. Έμεινε 15 χρόνια. «Αγαπώ την Ελλάδα», έλεγε. «Εδώ είσαι σε πουκάμισο 12 μήνες το χρόνο και κανείς δεν σε ρωτάει τίποτα». 19 Οκτωβρίου 1985. Ο Αντώνης Χριστοφορίδης κάθεται στο αυτοκίνητό του στους δρόμους της Αθήνας. Καρδιακή προσβολή. Φεύγει εκεί ήσυχα στην πόλη που τον δέχτηκε πρόσφυγα και στην οποία διάλεξε να επιστρέψει. Ήταν 68 ετών. Υπάρχει ένα ερώτημα που αξίζει να το θέσουμε στο τέλος αυτής της ιστορίας. Γιατί ο Αντώνης Χριστοφορίδης παραμένει τόσο άγνωστος στους περισσότερους Έλληνες? Κανένας άλλος Έλληνας δεν έχει κατακτήσει παγκόσμιο τίτλο στην πυγμαχία από τότε. Ούτε μέχρι σήμερα. Έχουν περάσει 85 χρόνια. Ήταν προσφυγόπουλο, ορφανό, αχθοφόρος και έγινε παγκόσμιος πρωταθλητής, κυριολεκτικά από το 0. Σε μια εποχή που η Ελλάδα ούτε καν τον διεκδικούσε. Βρήκε μόνος του το δρόμο. Και όταν κέρδισε το Γερμανό πρωταθλητή μπροστά στο Χίτλερ, αυτό δεν ήταν μόνο αθλητισμός. Ήταν ένα παιδί της καταστροφής που νίκησε έναν τίτλο ενώπιον του χειρότερου τυράννου του αιώνα. Δίχως να τον γνωρίζει ίσως. Αλλά το έκανε. Η μικρασιατική καταστροφή δεν έφτιαξε μόνο θύματα. Έφτιαξε και αυτόν. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, κάντε συνδρομή στο κανάλι μας. Κάθε εγγραφή βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε στο φως ιστορίες που κινδυνεύουν να χαθούν.